Γεια σας Tech Valuers, το Nexus 4 μόλις πριν μερικές μέρες πήρε το update σε Android Lollipop 5.1 και φυσικά το έχω στα χέρια μου για να δούμε τι νέο φέρνει. Οι πιο πολλές αλλαγές, παιδιά, δεν είναι εμφανείς στο χρήστη, καθώς είναι μικρά bug fixes αλλά και βελτιώσεις στην αυτονομία και στην απόδοση της συσκευής. Αυτή είναι η μοναδική αλλαγή, παιδιά, που υπέστη Lollipop 5.1 στο UI και είναι στο Notification Bar. Πλέον μπορούμε μέσα από αυτό να συνδεθούμε κατευθείαν σε Wi-Fi δίκτυα αλλά και με άλλες Bluetooth συσκευές χωρίς να χρειαστεί να ανοίξουμε τις ρυθμίσεις. Και όπως βλέπουμε, ακόμα και τα effect είναι ανανεωμένα. Το Priority Mode είναι μια νέα λειτουργία, παιδιά, που δίνει την δυνατότητα στον χρήστη να επιλέγει τις ώρες που θα μπαίνει σε αθόρυβη λειτουργία η συσκευή. Αρκετά χρήσιμο, θα έλεγα, για όσους κοιμούνται με το smartphone ανοιχτό, αν και δεν το προτείνω. Μια μικρή καλοδεχούμενη αλλαγή είναι και στην ασφάλεια με το screen pinning, που με ένα κλικ ο χρήστης μπορεί να κλειδώσει τη συσκευή και να χρησιμοποιείται μόνο η εφαρμογή της επιλογής του. Αρκετά καλή δυνατότητα, αφού μπορείς να δώσεις το κινητό σε κάποιο ανήλικο παιδάκι ή σε κάποιον χρήστη που δεν θέλεις να δει τα μηνύματά σου χωρίς να φοβάσαι. Αυτά, παιδιά, από το techvalue.gr. Αν το βίντεο σας άρεσε, κάντε thumbs up και subscribe για να με βοηθήσετε να κάνω κι άλλα βίντεο.